Σήμερα το χαρτί καλαμάρι βρίσκεται στο όμορφο χωριό των Βαριάδων, στη Λάκα Σούλη, όπου σε συνεργασία με το Δήμο Ιωαννιτών, το χωριό και με τη βοήθεια της Μητρόπολης της Ιωαννίνων θα δημιουργήσει μία δράση η οποία είναι πρωτόγνωρη για την περιοχή. Θα έρθουν γιατροί από τα Γιάννενα και θα προσπαθήσουν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους σε ανασφάλιστους δημότες του χωριού, έτσι ώστε να μην αναγκάζονται να μπουν στη διαδικασία του ραντεβού των νοσοκομείων, που όπως ξέρουμε όλοι μας τραβάει πάρα πολύ. Έχει δημιουργηθεί ένα πολύ όμορφο κτίριο στο παλιό σχολείο του χωριού, το οποίο θα διατίθεται και για φιλοξενία δημοτών οι οποίοι βρίσκονται εκτός Βαριάδων, σε περιοχές της χώρας που διαβιούν όλο το χρόνο και θέλουν να έρθουν να μείνουν εδώ χωρίς να έχουν δικά τους σπίτια ή ακόμα και ξενοδοχεία. Κοντά μας έχουμε τον εκλεγμένο κοινοτάρχη του χωριού, κύριο Χρήστο Μπούτζα, να μας πει δύο λόγια για την εκδήλωση που θα λάβει η χώρα εδώ στο χωριό. Χρήστο, είσαι αρκετά νέος στην ηλικία. Θα θέλαμε όμως, και πιστεύω ότι έχεις ασχοληθεί αρκετά με το θέμα των κοινών εδώ του χωριού. Θα θέλω να μας πεις δύο λόγια για την εκδήλωση που θα γίνει εδώ στο χωριό και τι προβλέπετε για το μέλλον. Καλημέρα και από μένα. Σήμερα γίνεται αυτή η εκδήλωση σε συνεργασία με τη Μητρόπολη και το Δήμο Δοδόνης. Θα γίνουν δωρεάν εξετάσεις σε ανασφάλιστους πολίτες και δημότες. Θα γίνει σε ένα κτίριο το οποίο έχει γίνει από πριν με τον δήμαρχό μας, τον κύριο Χρήστο Ντακαλέτση, και ολοκληρώνεται τώρα. Τι προβλέπετε για το μέλλον? Πώς θα χρησιμοποιηθεί το κτίριο και αν θα ξαναγίνει η ίδια δράση? Το κτίριο αυτό είναι για τέτοιες εκδηλώσεις. Όταν θα γίνονται εκδηλώσεις, υποθέτω στο χωριό, πού θα χρησιμοποιηθεί το κτίριο αυτό στο μέλλον? Το κτίριο αυτό θα χρησιμοποιηθεί για εκδηλώσεις και πολιτιστικές ή φιλοξενίας μόνο? Πολιτιστικές και φιλοξενίες. Θα έρχονται χωριανοί οι οποίοι δεν έχουν που να μένουν σε Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, χειμώνα, όποτε θέλουν όλο αυτό το καιρό. Θα υπάρχει τίμημα για αυτό το ποσό, για την φιλοξενία? Θα δούμε πώς θα γίνει, θα το μελετήσουμε. Προφανώς να υπάρχει ένα τίμημα και υποθέτω που θα αντέχει η τσέπη του καθεμιανού στην εποχή της κρίσης. Ναι. Εντάξει Χρήστο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να πάνε καλά τα πράγματα και να έχετε καλή επιτυχία στη σημερινή σας δράση. Ευχαριστώ και εγώ.